Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα δείξουμε κάτι καινούριο, κάτι κολπάκια που έχει το DJI Avata 2, τα οποία δεν τα είχε το DJI Avata. Έχει να κάνει με το απλό χειριστήριο, το Motion Controller 3. Δεν έχουμε μπει ακόμα στην διαδικασία του Manual Mode, θα μπούμε, αλλά προς το παρόν κοιτάμε τον εύκολο χειρισμό. Έχουμε δει στο πρώτο βίντεο πώς απογειωνόμαστε, προσγειωνόμαστε με ασφάλεια και τα λοιπά, τις βασικές ρυθμίσεις, και πάμε σήμερα να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε 2-3 κολπάκια που μας έχει βάλει μέσα σαν προεπιλογή η DJI. Πάμε λοιπόν να δούμε. Πρώτα απ' όλα το DJI Avata 2 είναι κάτω, είμαστε έτοιμοι για απογείωση, οπότε θα πατήσουμε 2 φορές το κόκκινο. Έχουμε ελέγξει δορυφόρους τα πάντα. Ξεκινάνε οι μηχανές. Έχει εμφανιστεί στο πλάι το easy άκρο, αλλά θα σας δείξω πώς μπαίνει και πώς βγαίνει. Πάμε να απογειωθούμε, πατάμε, κρατάμε το κόκκινο και απογειωθήκαμε. Θα πάω λίγο πιο μπροστά. Έχουμε λίγο άπλα εδώ και θα πάρουμε και λίγο ύψος. Λοιπόν, τώρα πάμε στα γυαλιά και αν πάμε προς τα κάτω θα δείτε ότι εδώ έχει το easy άκρο. Το πατάμε και εμφανίζεται αυτή η λίστα αριστερά, την οποία μπορούμε να την κάνουμε πάνω κάτω με τη ροδελίτσα που έχει το Motion Controller στα αριστερά, που είναι αυτή εδώ. Σας τη δείχνω τώρα στην GoPro, εδώ πέρα. Αν πάμε λοιπόν κάτω θα πάμε στο 180 drift και στο flip. Θα πάμε στο flip, βλέπετε ότι έχει ένα βελάκι, μάλλον ένα σταυρό που πάει πάνω κάτω αριστερά δεξιά, και για να κάνουμε flip θα χρησιμοποιήσουμε το χειριστηριάκι που βρίσκεται στο Motion Control, πάνω σας το δείχνω τώρα στην GoPro. Πάμε λοιπόν λίγο παραπέρα να έχουμε χώρο και πολύ απλά για να κάνουμε ένα flip, κοιτάξτε να δείτε πόσο εύκολο είναι. Θα κάνουμε το μοχλάκι που βρίσκεται στο Motion Controller μία φορά στα αριστερά ενώ κινούμαστε. Τόσο απλά παιδιά. Και κάνω μία έτσι να γυρίσω. Θα μου πεις, έχεις την ίδια ευχαρίστηση όταν το κάνεις manual? Όχι, δεν την έχεις, αλλά είναι κάτι το οποίο σε βάζει λίγο σε πειρασμό για να μπεις manual και να κάνεις ακόμα περισσότερα. Αυτό λοιπόν ήταν το flip, θα το κάνουμε άλλη μια φορά. Να πάρω λίγο έτσι θέση και πάμε. Το βλέπετε, κάνει τη μανούβρα πραγματικά τέλεια. Δηλαδή άμα την κάναμε έτσι με το χέρι θα ήταν κορυφή. Πάμε λοιπόν να έρθω εδώ, να πάρω πάλι θέση και να αλλάξουμε και να πάμε το 180 drift. Τώρα τι κάνει? Πηγαίνει μπροστά και μετά σε κάνει drift 180 μοίρες και κοιτάει προς τα εσένα. Δηλαδή τώρα πηγαίνω μπροστά, αν κάνω μια αριστερά γυρνάει και πάει με την όπισθεν. Και όπως βλέπετε κοιτάει προς τα πίσω. Πρέπει να είμαστε λιγάκι προσεκτικοί με το τι έχει από πίσω, έτσι. Και μας φέρνει πάλι, όπως βλέπετε, και κάνει όπισθεν. Απλά κολπάκια, με το slide απλά έχει την κανονική χρήση του μοχλού, δηλαδή αριστερά δεξιά πάνω κάτω. Αν με ρωτήσετε εμένα, το flip είναι το καλύτερο, γιατί στο flip είναι εκεί πέρα που πραγματικά δυσκολεύτηκα αρκετά για να το κάνω σε manual και τώρα μας το δίνει με το πάτημα ενός κουμπιού. Θα το κάνω άλλη μια φορά. Βλέπετε ότι λέει high wind velocity και έχω και ένα πουλί με ακολουθεί. Την ώρα που ήθελα να κατέβω να κάνω το βίντεο δεν φύσαγε, αλλά τώρα άρχισε να φυσάει. Και όπως βλέπετε κάνει το roll πάρα πολύ ωραία. Έρχομαι λοιπόν πίσω για την προσγείωσή μου. Ένα μικρό βίντεο tutorial σήμερα για το DJI Avata 2 και ερχόμαστε για προσγείωση προσεκτικά. Ερχόμαστε εδώ και κάνουμε την προσγείωσή μας.
και είμαστε κάτω. Τώρα φόρτωσε ο αέρας. Πριν, παιδιά, σας λέω που ήθελα να κατέβω να κάνω το βίντεο, δεν κουνούσε φύλλο. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και να είστε συντονισμένοι γιατί έρχονται πολλά βίντεο με το DJI Avata 2 και όχι μόνο φυσικά. Γεια χαρά!